Φανταστείτε. Τρία πράγματα. Ασχοληθήκαμε με την έμφυλη βία. Γιατί η πανδημία έφερε πολλά κακά και ένα από αυτά τα κακά ήταν η έξαρση της ενδοοικογενειακής βίας. Αυτή η πενταετία όμως, ειδικά ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και εγώ που ήμουν στην Επιτροπή Ισότητας, καταφέραμε μεγάλες νίκες. Πρώτον, ψηφίστηκε και κυρώθηκε από την Ευρωπαϊκή Ένωση η Σύμβαση της Κωνσταντινούπολης, που είναι το μοναδικό νομικό δεσμευτικό κείμενο για την αντιμετώπιση της έμφυλης βίας. 22 με 25 κλείνει το Ευρωκοινοβούλιο, είναι η τελευταία ολομέλεια, το Στρασβούργο. Ψηφίζεται η οδηγία για την καταπολέμηση της έμφυλης βίας και ποινικοποιούνται πάρα πολλές μορφές βίας. Και αυτή η οδηγία ήρθε μετά από πίεση και δική μου και πολλών ευρωβουλευτών, γιατί εγώ είχα την τιμή να είμαι και εισηγήτρια όλου του Κοινοβουλίου στην έκθεση για τον αντίκτυπο της ενδοοικογενειακής βίας και ήταν η πρώτη φορά που μπήκαν και τα παιδιά, ανήλικη παραβατικότητα, άλλο ένα επίκαιρο θέμα. Πιέσαμε πολύ, βία στο διαδίκτυο, ήμουν εισηγήτρια και σε αυτή τη μεγάλη έκθεση. Αυτή λοιπόν η πίεση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή, που πολύ σωστά είπε ο Γιάννης, δεν θα έπρεπε να είναι αυτή που παίρνει την πρωτοβουλία, δηλαδή εμείς να πιέζουμε και αν και όποτε καθυστέρησε. Ήρθε τέλος πάντων σε μια συμβολική μέρα 8 του μηνός που είναι η μέρα της γυναίκας, 2 χρόνια τρίλογοι, απίστευτα ξενύχτια, φοβερές διαπραγματεύσεις, συγκρούσεις για να μπορέσει να βελτιωθεί και να γίνει μια ολιστική στρατηγική και προσέγγιση όλων των σοβαρών αυτών θεμάτων και θα ψηφιστεί τώρα. Συγχρόνως ψηφίσαμε τη σεξουαλική παρενόχληση και την κατάχρηση εξουσίας στην εργασία που αφορά και κορίτσια και αγόρια και ψηφίσαμε και την επικαιροποίηση της ποινικής, αν θέλετε, πιο σκληρής αντιμετώπισης στην εμπορία ανθρώπων. Είδατε τι έγινε με το 12χρονο κορίτσι και την ταλαιπωρία του και όλα τα σοβαρά θέματα που αφορούν την κοινωνία μας, γιατί αυτά είναι τα κοινωνικά θέματα. Δεν θα σας πω για την ενέργεια, γιατί κάναμε πάρα πολλά, αλλά και για την τεχνολογία. Επειδή είπε ο Γιάννης ότι γνωρίζω, είμαι στην Επιτροπή Ήτρε που ήμουν εισηγήτρια σε όλους τους φακέλους. Ήρθε και το Data Act, τα βιομηχανικά δεδομένα, ένας πολύ σημαντικός φάκελος, αλλά το πιο σημαντικό το AI Act, προστασία προσωπικών δεδομένων. Και αυτά που ψηφίσαμε πάλι λίγο στρογγυλεμένα, γιατί όπως πολύ σωστά είπε ο Γιάννης ο Κουρνούς, έχουμε σοβαρό θέμα με ακραίες ατζέντες και ακροδεξιές δυνάμεις και δημοκρατικές και προοδευτικές. Μέχρι τώρα στο Ευρωκοινοβούλιο, και κλείνω με αυτό γιατί δεν θέλω να σας κουράσω, είχαμε μπαλαντέρ το Renew, τους φιλελεύθερους. Όποτε έκλειναν λοιπόν από τις συντηρητικές ακροδεξιές δυνάμεις, κέρδιζαν αυτές οι δυνάμεις εις βάρος των δημοκρατικών προοδευτικών δυνάμεων. Όποτε έκλεινε προς τις προοδευτικές δυνάμεις, τότε είχαμε ανθρώπινα δικαιώματα, κοινωνικά δικαιώματα, εργασιακά δικαιώματα. Ένα απλό παράδειγμα, η τηλεδιάσκεψη που ήρθε στη ζωή μας, δεν μπορέσαμε να τη ρυθμίσουμε και έχουμε ομήρους μέχρι και σήμερα εργαζόμενους 20 ώρες την ημέρα, γιατί οι ακροδεξιές δυνάμεις και οι συντηρητικές στηρίξαν τα συμφέροντα. Και με μία τροπολογία το διέλυσαν το ψήφισμα. Θέλω λοιπόν να σας πω ότι είναι πολύ σημαντικό ο ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία να στηριχτεί, να έχουμε τη δύναμη, να μπορούμε να σας εκπροσωπήσουμε με μια δυνατή Ελλάδα. Εγώ προσωπικά έχω τη δύναμη, γιατί ήμουν και συντονίστρια της Ευρωπαϊκής Αριστεράς στην Επιτροπή Μεταφορών και Τουρισμού και έτσι για να είσαστε και λίγο υπερήφανοι, ο κορμός της τόσο πετυχημένης τουριστικής βιώσιμης πολιτικής της Ελλάδος, που πραγματικά ήταν και η μεγάλη επιτυχία της κυβέρνησής μας, του Αλέξη Τσίπρα, έγινε ο κορμός της πρώτης ευρωπαϊκής βιώσιμης τουριστικής πολιτικής μέχρι το 2030. Φυσικά για τα τέμπη δεν έχω λόγια. Εμείς δώσαμε φωνή στους ανθρώπους, γιατί εδώ δεν μπορούν να βρουν το δίκαιο τους. Γιατί εδώ είναι η συγκάλυψη της συγκάλυψης και κλείνεται σε όλους τους χρόνους. Άρα λοιπόν είναι πάρα πολύ σημαντικό να σας πω ότι εμείς αγωνιζόμαστε ως ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία για τα δικαιώματα τα ανθρώπινα, τα εργασιακά και τα κοινωνικά. Και ο στόχος μας, και θα σας το πω έτσι με μία φράση, είναι η σύγκληση, η οικονομική, μισθολογική της Ελλάδας με την Ευρώπη. Αυτός είναι ο επόμενος στόχος. Δεν μπορεί εμείς να έχουμε μισθούς αστείους, να πληρώνουμε τα προϊόντα 3 φορές παραπάνω και στην Ευρώπη να έχουν 3 φορές μεγαλύτερους μισθούς από εμάς και να πληρώνουν τα προϊόντα πολύ φθηνότερα. Αυτά συμβαίνουν μόνο στην Ελλάδα, γιατί όπως είπε και ο Γιάννης, είναι
πολιτική βούληση. Και η πολιτική βούληση αυτής της κυβέρνησης, που δεν έχει κοινωνική ατζέντα, δεν είναι να στηρίξει τους πολίτες και την κοινωνία. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου.